Θεσσαλονίκη, όπου εκεί η Λία η Χριστιάρα θα μας συστήσει και θα μας μιλήσει για το έξυπνο σπίτι, λέει. Το έξυπνο σπίτι μηδενικής κατανάλωσης. Καλημέρα, Λία. Στη Θέρμη βρίσκεσαι? Καλημέρα σας. Έτσι ακριβώς είμαι στη Θέρμη, στο ερευνητικό κέντρο εδώ της Θεσσαλονίκης, στο πρώτο έξυπνο ενεργειακό σπίτι. Εδώ λοιπόν έχει στηθεί μια μεγάλη φωτοβολταϊκή μονάδα που και αποθηκεύει και μαζεύει ηλιακή ενέργεια, αλλά έχει τη δυνατότητα το συγκεκριμένο σπίτι να την αποθηκεύει. Δεν είναι όμως μόνο αυτές οι λειτουργίες του σπιτιού, έχει πολλές έξυπνες λειτουργίες και θα σας το εξηγήσω. Θα μπούμε μέσα λοιπόν στο σπίτι, γιατί μέσα είναι εδώ οι ερευνητές οι οποίοι μας περιμένουν για να μας εξηγήσουν τι ακριβώς κάνει. Να σας πω μόνο ότι έχουν όλες οι συσκευές Wi-Fi και μπορείς από μακριά να ελέγχεις και μέσα από ένα μεγάλο πάνελ ελέγχου όλες τις συσκευές και τις λειτουργίες του σπιτιού. Να τους χαιρετήσουμε. Γεια σας. Θα πάω πρώτα εδώ στον κύριο Ιωναίδη να μας πει καταρχήν, καλησπέρα σας, πώς ακριβώς λειτουργεί αυτό το σπίτι, ποια είναι η καινοτομία αυτού του σπιτιού. Ωραία. Χαιρόμαστε που είστε εδώ. Να σας καλωσορίσουμε στο έξυπνο σπίτι του Ινστιτούτου Τεχνολογιών Πληροφορικής και Επικοινωνιών, ή εν συντομία ΙΠΤΙΛ. Το σπίτι αυτό, να πούμε και λίγο στα αρχικά μια ιστορία, γιατί κάποιοι μπορεί να μην το γνωρίζουν. Κατασκευάστηκε πριν από 2 χρόνια. Αποτελεί ένα ψηφιακό κόμβο καινοτομία σε ευρωπαϊκό επίπεδο και κύριος εμπνευστής ήταν ο νυν διευθυντής του Ινστιτούτου, ο κύριος Δημήτρης Ζουβάρας. Τώρα, τι κάνει ακριβώς, για πείτε. Ναι. Το σπίτι λοιπόν αυτό έχει κατασκευαστεί έτσι ώστε να είναι αρχικά ενεργειακά αυτόνομο. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε ενσωματώσει διάφορες τεχνολογίες, τόσο στο κέλυφος του κτηρίου, όσο και εσωτερικά με τις έξυπνες συσκευές του, αλλά και το κύριο χαρακτηριστικό του είναι ότι μπορεί να λειτουργήσει σε ένα μικροδίκτυο. Το μικροδίκτυο, όπως σας εξηγήσει αργότερα ο υπεύθυνος της ενεργειακής διαχείρισης του σπιτιού, μπορεί σε πραγματικό χρόνο την ενέργεια που παράγεται να μπορεί να τη διαχειρίζεται βέλτιστα, έτσι ώστε το κτίριο είτε να καταναλώνει όσο δυνατόν ελάχιστη ενέργεια ή και ακόμη να αποθηκεύει ενέργεια για να τη διαχειρίζεται τότε που την έχει ανάγκη το κτίριο και δεν υπάρχει παραγωγή από τον ήλιο. Και με ενεργοβόρες συσκευές, γιατί είδα πριν, ας πούμε, μέσα στο ψυγείο ότι έχετε κάμερα για να μας ειδοποιεί τι μας λείπει, έτσι. Ενώ και ο φούρνος αντίστοιχα έχει Wi-Fi. Ισχύει. Νομίζω είναι λίγο εικόνες από το μέλλον, αλλά μας αρέσουν αυτές οι πρωτοβουλίες. Παρ' όλα αυτά, Λία, οι εικόνες από το μέλλον δεν αποκλείουν να έχεις το δικό σου λαχανόκηπο, γιατί αυτό βλέπουμε εμείς σε πλάνα. Μπορεί κάποιος να βάλει το πρόγραμμά του και να το ξεκινήσει, για παράδειγμα, ένα παιδί. Συγγνώμη, Μάριον, έχετε και λαχανόκηπο που χρησιμοποιείτε? Μία από τις υποδομές οι οποίες θα επέλθει στο επόμενο διάστημα είναι να έχουμε και τον έξυπνο κήπο, όπου θα διαχειρίζεται και θα μεγαλώνει, ας το πούμε, τα φυτά με τέτοιες διαδικασίες. Αυτές, όπως πάρα πολύ ωραία. Πάμε και στον κύριο Τσολάκη, να περάσουμε εδώ, να σας δείξουμε εδώ το πάνελ που σας έλεγα ελέγχου. Να μας εξηγήσει λοιπόν ο κύριος Τσολάκης ακριβώς τι είναι αυτό ακριβώς εδώ που βλέπουμε, τι θα μπορούμε να κάνουμε από πολύ μακριά με ένα τηλεκοντρόλ απτάκι να ελέγχουμε όλο μας το σπίτι και να γνωρίζουμε τι συμβαίνει, έτσι δεν είναι? Καλημέρα. Γενικά να πούμε ότι στα πλαίσια του μικροδικτύου το έξυπνο σπίτι του Ινστιτούτου είναι εξοπλισμένο με ένα φωτοβολταϊκό σταθμό περίπου 10 kW στο δώμα. Έχει μια μπαταρία, ένα σύστημα συσσωρευτών το οποίο είναι στις 5 kWh. Και με αυτόν τον τρόπο, όπως μπορείτε να δείτε και στο σύστημά μας, το οποίο είναι αυτή τη στιγμή σε πραγματικό χρόνο, μπορούμε να παράγουμε όμοια ή περισσότερη ενέργεια από αυτή που καταναλώνει το σπίτι, ο κυρίως χώρος του σπιτιού, έτσι ώστε να είμαστε ενεργειακά αυτόνομοι. Μπορεί αυτό να μπει σε ένα οικιακό απλό σπίτι, γιατί εδώ είμαστε σε ένα μεγάλο κτίριο, σε ένα απλό σπίτι? Νοικοκυριό. Είναι απλό. Μπορεί να μπει και τώρα με τις καινούργιες εξελίξεις που έχουμε και στον ελληνικό χώρο, όπου μπορούν να χρησιμοποιηθούν πλέον και συσσωρευτές και για άλλες τεχνολογίες κάτω από την καινούργια νομοθεσία που έχει εισαχθεί το 2018. Οπότε υπάρχει πλέον αυτή η δυνατότητα, η οποία γίνεται όλο και πιο εύκολα προσβάσιμη και οικονομικά προσβάσιμη όπως εξελίσσονται οι τεχνολογίες, έτσι ώστε ένα σπίτι να έχει τις υποδομές που χρειάζεται για να είναι αυτάρκες σε επίπεδο ενεργειακό. Επειδή οι καλεσμένοι σου δεν έχουν επιστροφή, θα μεταφέρω εγώ. Ναι, γιατί και πάντα φαίνεται ότι τους διακόπτουμε, δεν είναι αυτή η πρόθεση. Απλά θέλω να ρωτήσω αν αυτό το μικροδίκτυο, όπως μας περιγράφεται, είναι μέσα σε ένα οικονομικό πλαίσιο που μπορεί κάποιος να προσεγγίσει για να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Φυσικά. Το κόστος να μας πείτε, ρωτάνε οι συνάδελφοι, φυσικά, πόσο κοστίζει, είναι, νομίζω, είναι ασύμφορο
ή μπορεί οποιοδήποτε να το κάνει? Αυτή τη στιγμή θα έλεγα ότι δεν είναι πολύ εύκολο, πολύ προσβάσιμο για το μέσο καταναλωτή να έχει πρόσβαση σε ένα τέτοιο σύστημα, ωστόσο γενικά εξαρτάται από την εγκατάσταση. Μπορεί να επιλέξει μικρότερο φωτοβολταϊκό σύστημα για μικρότερη παραγωγή και φυσικά αντίστοιχο σύστημα συσσωρευτών, έτσι ώστε να είναι κοντά σε μια μηδενικής κατανάλωσης κατοικία, χωρίς όμως να είναι πλήρως αυτόνομη. Και φυσικά θα κάνει απόσβαση, φαντάζομαι, αφού δεν θα χρειάζεται να δίνει ταυτόχρονα χρήματα περισσότερα για την ενέργεια που καταναλώνει. Φυσικά, στα πλαίσια του net metering που υπάρχει αυτή τη στιγμή σαν υπηρεσία από το ΔΔΕ, μπορεί να γίνεται εξισορρόπηση ουσιαστικά της ενέργειας στο τέλος των διαθέσιμων χρονικών περιθωρίων που δίνει ο ΔΔΕ, έτσι ώστε να εξοικονομεί ενέργεια μέσα από τους λογαριασμούς του ηλεκτρικού ρεύματος που έρχεται στο σπίτι μας. Σε πόσο χρόνο μπορεί να αξιολογήσει ο καλεσμένος σου ότι όλοι θα ζούμε με μια τέτοια πραγματικότητα? Δηλαδή σε πόσο χρόνο τα σπίτια θα λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο? Ναι, σωστά. Πότε πιστεύετε ότι θα είναι αυτή η τεχνολογία άμεση στον οποιοδήποτε? Δηλαδή να είναι κοινός τόπος πια να έχουμε όλοι φωτοβολταϊκά στο σπίτι μας. Κοιτάξτε, πλέον η τεχνολογία έχει ραγδαίες εξελίξεις και ήδη και στην Ελλάδα υπάρχουν αρκετά συστήματα τα οποία υποστηρίζουν την πιο εύκολη εγκατάσταση φωτοβολταϊκών στα σπίτια και επίσης τώρα τρέχουν αρκετές νέες προσπάθειες έτσι ώστε να εγκατασταθούν και μπαταρίες και συσσωρευτές στο σπίτι του μέσου καταναλωτή. Οπότε θεωρούμε ότι μέσα στα επόμενα 2-3 χρόνια... Δεκαετία θα έλεγα. Ευελπιστούμε ότι δεν θα είναι δεκαετία, ότι οι εξελίξεις στην τεχνολογία θα είναι πολύ πιο γρήγορες, γιατί ήδη στο εξωτερικό προσπαθούν να το περάσουν, ειδικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Αμερική, προσπαθούν να το περάσουν πολύ γρήγορα για να αποκτήσουν μεγαλύτερη ευελιξία ενεργειακά στο δίκτυο διανομής. Θεωρούμε ότι θα έχει πιο γρήγορες εξελίξεις. Λία, να σε ευχαριστήσουμε πολύ και εσένα και τους καλεσμένους σου.